δυσκολίες παρπάτουν κι ο αέρας εφακούσε μου. Κι τα νύχτα είναι δώρουν μπροστά μου. Ήμουν πίτσα μα θυμούμαι ότι σκέφτουμουν να μην πάω έσω να κοιμηθώ. Επειδή είχα προβλήματα πολλά και εν ήταν να χαρώ, έτσι εγώ έκατσα να σκεφτώ. Μα έκλαια και δώρουν τα στέρκα και μιλούσα με τη μοναξιά μου. Και λαλώ της τη σου έκαμα κι αείνεις με μόνο μου. Κι εσύ πλέον τώρα εν μπορώ μες στον κόσμο. Έμεινε τώρα πιο μια πένα ένα χαρτί να γράφω. Και η μουσική λαλώ, έχει λίγους, έχει αστέρκα, έχει σύννεφα. Τι να κάνω τα γράμματα πλέον λαλώ μου για να βρω δουλειά. Μα είπα χρειάζομαι ψέματα για να βρω δουλειά. Αρέσκουν μου τα αστέρκα και η νύχτα και η γειτονιά. Μα οι άλλοι εφωνάζαν με άλλη την επερνάτο. Σαν κομπλιμέντο νοπελό κι αρέσκε μου λαλώ τους θα βγάλω την τάξη. Χαράχτηκε στον δρόμο λάθος, τυφλή και ψεύτικη απάτη. Θέλω δουλειά, μου άρεσκε ποτέ η εκμετάλλευση. Άμα στον πάρκο και τα νύχτα επερνούσα, μα εν είχα να πιάω ένα νερό. Συνέχεια πιντώνα μου που το δημοτικό. Έπρεπε να πάω έσω για να πιω νερό. Μα εν ήθελα να πάω, ήθελα να περάσω τη ζωή έτσι όπως είναι. Αληθινή, μα δύσκολη πολλά, έχει προβλήματα και θέλει δουλειά. Για να βγάλεις λεφτά θέλει γράμματα. Για να περάσεις στο σχολείο, μα πάντα όταν πάω στο τελευταίο τρανείο. Να κάθουμε να με βγάλω βιβλίο, να μου λαλούφ κάρτο να μείνεις ιδία. Σκεύαζε μα μ' αρέσκει τούτη η ζωή, έτσι κάθουμε κι εγώ σαν το ρίφι. Μα με μια διαφορά, χωρίς να καταλάβω τι μου λαλεί κι άμα φακά το κουδούνι έχω εγώ. Να κάθουμε να σκεφτούμε γιατί θέλω σχολείο, γιατί δουλειά, γιατί λεφτά και πολλά άλλα σκατά. Εν μπορώ πλέον, εν ακολουθούν ποτέ μου τα κόμματα. Πάντα η γνώμη μου ήταν η κατάλληλη για μένα. Και ήταν το χαρτί και έπαιρνα παλεύκω περκεί ρέξω την τάξη. Περκεί τελειώσω και ευκώ και μετά να κάνω τσίνα που επιθυμώ. Άλλοι το μέλλον να γίνουν γιατροί, μα εγώ θέλω να κάνω τσίνον που λάλλει ψυχή. Και θέλω λεφτά, θέλω να ξέρω πως με έχει ένας για υπάλληλον κι εγώ να ανήκω στο ελάχιστον και τσίνον στο πολύ. Καλύτερα να ζω για μένα και όχι για τον άλλο. Κανεί ευαρέθηκα να μου λαλούν ούλοι πως εν ξέρω μετά τι εν να πάθω, τι να πω να πάθω, εν να τα πάθω. Και λοιπόν μια ζωή την έχω, έναν τρένο, έχω έναν εισιτήριο και έναν όνειρο. Οπότε εν να τα περάσω ούλα, έναν επεισόδιο, ναι ρε, έναν επεισόδιο.